περασμένος Μάιος μας βρήκε αντιμέτωπους με μία πρόκληση. Να κάνουμε ένα ταξίδι στην Ελβετία χωρίς πρόγραμμα. Ένα ταξίδι που δεν φανταζόμασταν ότι θα μπορούσε να εξελιχθεί σε μία από τις ομορφότερες εμπειρίες της ζωής μας. Αλλά ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Όλα ξεκίνησαν στην παραμυθιά, που σαν άνθρωποι της τελευταίας στιγμής τρέχαμε να προλάβουμε το αεροπλάνο. Προλαβαίνουμε. Ωριακά. Αφού μαζέψαμε τα βασικά, φύγαμε για την Ιταλία, που από εκεί θα πέραμε το τροχόσπιτο. Η πρόκληση που είχαμε να αντιμετωπίσουμε ήταν ότι δεν είχαμε πρόγραμμα στο ταξίδι μας. Τελικά πάμε, ρε. Προορισμοί, δραστηριότητες και οτιδήποτε μπορούσε να προκύψει θα το καθορίζετε εσείς. Rope swing ζητήσατε και αυτό θα πάρετε. Ναι, καλά ακούσατε. Όλο το ταξίδι θα το καθορίσετε εσείς μέσα από ψηφοφορίες στο Instagram. No danger. No danger. Μπορεί να ακούγεται εύκολο, αλλά υπήρχαν πράγματα που δεν είχαν υπολογίσει. Ah my god. Καθίστε αναπαυτικά και πάμε να δούμε πώς εξελίχθηκε. Η πόλη που προσγειωθήκαμε ήταν το Πέργαμο. Και να είμαστε. Πανέτοιμοι για όλα και πιο σκληροί από ποτέ. Εντάξει, τέλος πάντων. Δεν αφήσαμε τον χρόνο να πάει χαμένο και πήγαμε κατευθείαν να πάρουμε το τροχόσπιτο. Επιβιβαστήκαμε και ξεκινήσαμε το ταξίδι. Βρισκόμαστε στη Λίμνη Κόμο. Από εδώ ξεκινάει το ταξίδι μας. Το σπίτι μας για τις επόμενες 7 μέρες είναι το χώστιτο. Και πρώτος προορισμός είναι να βρούμε ένα σούπερ μάρκετ, να εφοδιαστούμε γενικά τι θα χρειαστούμε. Λοιπόν, έχουμε φτάσει στο σούπερ μάρκετ. Ώστε να κάνουμε στα δικά μας ψώνια, έχουμε κάνει ένα μικρό vote ποιος θα είναι ο επόμενος προορισμός. Άρα λοιπόν, περιμένουμε να δούμε τι θέλει το κοινό, το που να πάμε. Ο Γιάννης δεν έχει τα απαραίτητα. Θα δούμε το είδος. Φτάνουν αυτά. Ναι, πάμε. Μέχρι Τετάρτη με. Φτάνουμε. Κοίτα, τα μισά είναι για σένα, σίγουρα. Εμάς αυτό το πέρα μας φτάνει. Πάμε να κατεβάσουμε τώρα όλα αυτά που βλέπετε στο τροχόσπιτο. Τελικά πάμε, ρε. Α, κάτσε να δω. 81 Σεντ Μόριτς, 19 Σιλς. Φύγαμε για Σεντ Μόριτς. Επόμενος προορισμός, Σεντ Μόριτς. Yeah! Έτσι, ξεκινήσαμε για Σεντ Μόριτς, όπως αποφάσισε το κοινό. Είχαμε ακόμα περίπου 100 χιλιόμετρα να διανύσουμε, που όπως αποδείχτηκε, ήταν μια από τις ομορφότερες διαδρομές που συναντήσαμε. Αφού οδήγησαμε μια πανέμορφη διαδρομή μέσα σε αλπικά τοπία, εντυπωσιακές λίμνες, φτάσαμε στο προορισμό μας. Καλώς ήρθατε λοιπόν στο Σεντ Μόριτς. Αυτό ήταν λοιπόν το Σεντ Μόριτς, ένας από τους καλύτερους χειμερινούς προορισμούς της Ευρώπης. Αυτό που μας εντυπωσίασε περισσότερο ήταν το πόσο ψηλά μπορεί να φτάσει η ανθρώπινη πολυτέλεια. Ένα χωριό χτισμένο στα 2.000 μέτρα που φιλοξενεί ένα από τα μεγαλύτερα χιονοδρομικά κέντρα της Ελβετίας. Δυστυχώς, η εποχή που επιλέξαμε δεν ήταν ιδανική για τουρισμό, καθώς ήταν όλα κλειστά. Ήταν η μετάβαση από τη χειμερινή στη καλοκαιρινή σεζόν. Αφήσαμε έτσι πίσω μας το Σεντ Μόριτς, βάζοντας για εσάς το μεγαλύτερο δίλημμα του ταξιδιού.
περιπέτεια ή πολιτισμός. 3 μέρες του Interlaken γεμάτες με περιπέτεια και extreme sport ή 3 μέρες στη Λουκέρι και στη Βέρνη γεμάτες με επισκέψεις σε μουσεία και χώρους πολιτισμού. Αυτό είναι το δίλημμα που θέσαμε σε εσάς και θέλαμε να δούμε πόσο μπορεί να μας μισείτε. Εντάξει, πλάκα κάνουμε. Η πρόκληση που είχαμε να αντιμετωπίσουμε εξ αρχής ήταν ότι θα καθορίσετε εσείς όλο το ταξίδι, ακόμα και το είδος του. Μετά από τη μικρή στάση που είχαμε στη Ζηρίχη, ήρθε η στιγμή να δούμε τι θα κάνουμε τις επόμενες 3 μέρες. Οι περισσότεροι από εσάς θέλατε 3 μέρες γεμάτες δράση και περιπέτεια. Άρα λοιπόν, επόμενος προορισμός, Interlaken. Μόλις φτάσαμε Interlaken, αυτή τη στιγμή θα αράξουμε να ξεκουραστούμε λίγο. Θα βάλουμε ένα vote για την δραστηριότητα που θα ξεκινήσουμε αύριο το πρωί. Και ανυπομονούμε να δούμε τι θα κάνουμε. Την επόμενη μέρα ξυπνήσαμε και μας ρίξατε κατευθείαν στα βαθιά. Η δραστηριότητα που επιλέξατε ήταν το rope swing. Έτσι ξεκινήσαμε από το Interlaken με κατεύθυνση προς το φαράκι του Grindelwald. Okay, when you jumped and then you swing, I will let you swing for about 3 times, sometimes 4 times, it depends on your weight. And when your swinging is not so strong anymore, then I will pull a rope across the river and you will swing into this rope and grab that one. And that's how you pull yourself towards me. That's what you have to do, okay? Around your neck. We'll find a way. Λοιπόν, παιδιά, rope swing ζητήσατε. Και αυτό θα πάρετε. Δεν ξέρω αυτή τη στιγμή αν φοβάμαι, αλλά είμαι ενθουσιασμένος να το δοκιμάσω. Φύγαμε. What's your name? Αλέξανδρος. What are you gonna do now? Rope swing. Yes. Και έχω και στη ψηλά μου. I'm not coming with you. Okay. So, 1, 2, 3. Ήτανε πραγματικά ό,τι πιο τρομακτικό έχω κάνει, μαγκές. Ωρε φίλε, στην αρχή παπάει, τα έπαιξα. Έμεινα εδώ, Ελβετία. Οκ, είμαι καλά και πάμε για την επόμενη περιπέτεια. Τρελό! Χέστης πάνω σου! Αλλά ό,τι πιο τρομακτικό. Δηλαδή όταν έφυγα, λέω έμεινα εδώ, έμεινα στην Ελβετία, άντε γεια. Σου λέω με πόνες στο μάχη ρε φίλε. Άντε γεια, λοιπόν παιδιά, ό,τι πιο γαμάτο έχω κάνει μέχρι τώρα. Τίποτα άλλο. Όσο εμείς βρισκόμασταν στο φαράκι του Grindelwald, ταυτόχρονα έτρεχε το επόμενο vote, όπου σας είχαμε δώσει την επιλογή mountain bike ή πεζοπορία. Όπως καταλάβατε, στο συγκεκριμένο ταξίδι η γνώμη σας μετρούσε περισσότερο από κάθε άλλη φορά.
Έτσι, αφού τελείωσε το ταξίδι, θέλαμε να μας βοηθήσετε και στο βίντεο. Βάζω το δίλημμα να βγάλουμε ένα βίντεο 25 λεπτών ή 2 επεισόδια των 12 λεπτών. Όπως βλέπετε, οι περισσότεροι θέλετε 2 επεισόδια, άρα κάπου εδώ δυστυχώς πρέπει να κάνουμε μία παύση και να αφήσουμε τα ποδήλατα για την επόμενη εβδομάδα. Δεν φταίμε εμείς, εσείς το επιλέξατε. Είπα θέλω να δικαιώσω!